Καλή χρονιά να έχουμε. Με την ευχή του Δεσπότη μας ξεκινούμε και φέτος. Ο οποίος είναι πολύ κοντά, έμαθα. Είναι εδώ δίπλα στην Αυστραλία πήγε. Τώρα εκεί πρέπει να είναι 8 ώρες πιο μπροστά, Τι ώρα είναι σήμερα? Εκεί θα είναι ξημερώματα. Μπορεί να χαμηλώσουμε λίγο την ένταση. Και ανάσα μας ακούγεται. Λοιπόν, βρήκα αυτό το ωραίο βιβλίο και είπα να ξεκινήσουμε από αυτό. Είναι του Άντονι Μπλουμ, ενός επισκόπου που εκοιμήθη, και έχει τον τίτλο «Ο εαυτός μας και ο άλλος». Έχει βαθιά σκέψη πνευματική και δείχνει ότι έχει βιώματα. Πέρασε πολύ πόνο και ο άνθρωπος ο οποίος περνάει πολύ πόνο έχει και άλλες δυνατότητες. Οριμάζει διαφορετικά, έχει διαφορετική ενσυναίσθηση και αντίληψη. Λένε οι πατέρες μας πως για να σωθείς χρειάζεται να αποκτήσεις καρδιά. Το λέει ο Αββάς Μπακάριος. Και ο άνθρωπος που περνάει από δοκιμασίες αναπτύσσει αυτά τα αισθητήρια και μπορεί να αισθάνεται και να συναισθάνεται και να μπαίνει στη θέση του άλλου και ταυτόχρονα να ελκύει τη χάρη του Θεού. Ο πόνος δημιουργεί άλλες προϋποθέσεις στον άνθρωπο για να γεύεται την χάρη του Θεού. Τέτοιος άνθρωπος ήταν ο Άντονις Μπλουμ. Επίσης γνωρίζουμε από την εμπειρία των Αγίων μας όταν ο Θεός ετοιμάζει κάποιον να του δώσει ένα χάρισμα, προηγείται μία δοκιμασία, ούτως ώστε το χάρισμα να έχει καρπό. Και ταυτόχρονα η ταπείνωση που υφίσταται ο άνθρωπος από την δυσκολία του διασφαλίζει το χάρισμα. Γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος όταν είχε το σκόλοπα, ζήτησε από τον Κύριο 3 φορές να τον πάρει και του λέει ο Χριστός «Αρκείς η χάρις η γάρ δύναμής μου εν ασθενεία τελειούται». Η δύναμη του Θεού αποκαλύπτεται στο μεγαλείο της, στη δική μας δυσκολία, στο δικό μας πειρασμό. Οπότε μέσα από την εμπειρία, τα βιώματα τα εκκλησιαστικά, τιμούμε και αγαπούμε τους ανθρώπους που πέρασαν πόνο και αυτός ο πόνος τους γέννησε τη γνώση. Αυτή λοιπόν τη γνώση μας μοιράζεται εδώ ο συγγραφέας. Το πρώτο κεφάλαιό του, που ακούγεται κάπως παράξενο αλλά πάρα πολύ ουσιαστικό, έχει τον τίτλο «Συνάντηση». Για να δούμε κάποια πραγματάκια και θα μπούμε μετά και σε πιο αναλυτικά. Μιλάει για το χρόνο της ζωής, για τη δημιουργία και ταυτόχρονα λέει και ζούμε, λέει, τόσο λέει, ανάμεσα σε αυτά τα δύο άκρα από τη ζωή μέχρι τον θάνατο εννοεί, τρέχει η ζωή του πεπτοκότος, αμαρτωλού κόσμου στον οποίο ζούμε. Δηλαδή είναι η πορεία της ζωής μας, είναι ένα ταξίδι από τη ζωή προς το θάνατο. Όμως λέει και ζούμε τόσο τυφλά, τόσο παράξενα που περνάμε δίπλα ο ένας από τον άλλο. Κοιταζόμαστε, ακούμε ο ένας τα λόγια του άλλου, αλλά ούτε κατανοούμε ούτε αποκρινόμαστε. Αναλογιστείτε τις καθημερινές συναντήσεις μας στον δρόμο. Περνάμε ο ένας δίπλα από τον άλλο και ούτε που προσέχουμε το πρόσωπό του, ούτε που το θυμόμαστε. Εδώ ο συγγραφέας αγγίζει ένα σοβαρό ζήτημα, ένα σοβαρό πρόβλημα.
την επιπολαιότητα με την οποία ζούμε. Που ζούμε ανεπίγνωστα, τυφλά, μηχανικά. Και έχουμε τόσους θησαυρούς γύρω μας που είναι ο κάθε άνθρωπος, ο καλός και ο κακός, γιατί και ο κακός είναι θησαυρός. Μας δίνει άλλες προϋποθέσεις και τον προσπερνούμε. Και οι σχέσεις μας είναι επιφανειακές, τυπικές, απλώς μιας κοινωνικής συναναστροφής και συμπεριφοράς. Χάνουμε αυτό το ουσιώδες να δούμε βαθιά την ύπαρξη του άλλου ανθρώπου. Πνευματικός άνθρωπος και χριστιανός δεν είναι αυτός μόνο που κάνει κάποιους εξωτερικούς τύπους και έχει ένα εξωτερικό σχήμα καθώς πρέπει χριστιανικό, αλλά αυτός που μπορεί να συγκινείται με την ύπαρξη του άλλου ανθρώπου, που παίρνει στα σοβαρά την ύπαρξη του άλλου ανθρώπου, που μπορεί και βγαίνει από τον εαυτό του για να συναντήσει τον άλλον άνθρωπο. Η έννοια λοιπόν της συνάντησης είναι κορυφαίας αξίας. Και θα το επαναλάβουμε και θα το πει με μεγαλύτερη λεπτομέρεια ο συγγραφέας εδώ, που είναι μια αγιασμένη ψυχή, ο επίσκοπος αυτός, πως συνάντηση δεν είναι απλώς να τον δω τον άλλο και να είμαστε στον ίδιο χώρο ή να μοιραζόμαστε κάποιες σκέψεις. Είναι η αλήθεια η δική μου να σχετίζεται την αλήθεια του άλλου ανθρώπου. Αυτό είναι πολύ πιο δύσκολο και ασκητικό από το να εφαρμόσω κάποιους θρησκευτικούς τύπους και να νομίζω ότι είμαι εντάξει ενώπιον του Θεού. Έναν άνθρωπο, αν μπορέσουμε αληθινά να συναντήσουμε στη ζωή μας και να υπάρχει πραγματική σχέση, έχουμε πολλές ελπίδες σωτηρίας. Πώς όμως συναντώ έναν άνθρωπο? Στο βαθμό που συναντώ τον εαυτό μου και γνωρίζω τον εαυτό μου, έχω τις δυνατότητες με τον ίδιο τρόπο να συναντήσω και τον άλλον άνθρωπο. Πολλές φορές υπάρχει το αίτημα και η απορία και το ερώτημα ότι δεν μπορώ να εμπιστευτώ τους ανθρώπους που με περιβάλλουν. Η έννοια, για παράδειγμα, της εμπιστοσύνης δεν εξαρτάται μόνο από τον άλλον αν είναι αξιόπιστος, αλλά κυρίως εξαρτάται από εμάς πόσο μπορούμε να εμπιστευτούμε. Και αυτό από τι εξαρτάται? Πόσο μπορώ και εμπιστεύομαι τον εαυτό μου. Στο βαθμό που εμπιστεύομαι τον εαυτό μου, όχι με την φύλαυτη και εγωκεντρική έννοια, στο βαθμό που ξεπερνάω τις φοβίες μου και τις ανασφάλειές μου, με τον ίδιο τρόπο μπορώ να εμπιστευτώ και τον άλλον άνθρωπο. Άρα ο άλλος άνθρωπος οπωσδήποτε γίνεται ο καθρέφτης μου. Δεν γίνεται αλλιώς. Αυτό που υπάρχει ως παράπονο που συναντούμε και στα ζευγάρια, αλλά όμως και σε κάθε σχέση, είναι ότι έχουμε ένα παράπονο ότι δεν με καταλαβαίνουν, δεν με αγαπούν, δεν μπορούν να με νιώσουν οι άλλοι άνθρωποι, αλλά πολλές φορές είναι και παράπονο των ανθρώπων εκτός εκκλησίας, πως οι χριστιανοί είναι στην κοσμάρα τους. Είναι πολύ υποκριτές, είναι κλεισμένοι στο συμφέρον τους και στην ατομικότητά τους, έστω στην ατομική θρησκευτικότητά τους, και δεν μπορούν να με νιώσουν. Ξέρετε, κάπου έχουν και δίκαιο σε αυτό. Και αυτό οφείλεται γιατί έχουμε μια λαθεμένη θρησκευτικότητα. Η θρησκευτικότητα μας έχει να κάνει ότι τηρήσαμε κάποιους τύπους, αλλά δεν σχετιστήκαμε πραγματικά με τον Χριστό. Αυτό λοιπόν είναι μια εισαγωγή στην έννοια αυτής της προσωπικής σχέσης και συνάντησης. Θα το δω πούμε και πιο συνοπτικά. Σχέση δεν είναι απλώς γνωρίζω την παρουσία του άλλου ανθρώπου, την εξωτερική του εμφάνιση. Σχέση δεν είναι απλώς μοιραζόμαστε κάποιες σκέψεις. Σχέση δεν είναι απλώς καταλαβαίνω τα χαρίσματα κάποιου ανθρώπου. Σχέση δεν καταλαβαίνω κάποιες δυσκολίες που μπορεί να έχει, τέλος πάντων. Αλλά σχέση είναι κάτι πολύ πιο ουσιαστικό και βαθύ.
το να συναντηθώ με την αλήθεια του άλλου ανθρώπου. Συνήθως όταν συναναστρεφόμαστε βάζουμε τη μάσκα μας και το προσωπείο μας για να γινόμαστε αποδεχθοί και να μας αναγνωρίζουν. Ανθρώπινο και αυτό, όλοι το έχουμε ανάγκη. Αλλά αυτό πάλι δεν είναι ούτε σχέση ούτε συνάντηση. Γιατί προκειμένου να με αποδεχθεί ο άλλος, ψυχανεμίζουμε τι είδους είναι και βγάζω αυτό που θα ταιριάξει για να με αποδεχθεί ο άλλος, να με παραδεχθεί, να με λατρέψει, τέλος πάντων, ότι ανάγκη έχει ο καθένας. Αλλά δεν είναι αλήθεια μου τότε. Δεν γνωρίζει την αλήθεια μου, ούτε γνωρίζω εγώ την αλήθεια του. Απλώς είναι τακτικές αυτές. Η αυθεντικότητα και η γνησιότητα είναι κορυφαίο πνευματικό γεγονός. Και το ερώτημα είναι όταν σχετίζονται οι δύο άνθρωποι και ερωτεύονται. Γνωρίζει ο ένας την αλήθεια του άλλου? Ασφαλώς και όχι. Γνωρίζουμε αυτό που θέλουμε να βγάζουμε, αυτό που είναι αρεστό στον άλλο για να μας αποθεί, για να μας ερωτευτεί, να μας αγαπήσει. Για να μπορέσει να οικοδομηθεί σχέση, πέρα από αυτό που και αυτό είναι ανθρώπινο και φυσικό να γίνεται και δεν το ελέγχουμε και δεν το ενοχοποιούμε, χρειάζεται να βγάλουμε την αλήθεια μας. Ποιοι πραγματικά είμαστε, ποιος λόγος ύπαρξης μας ορίζει. Αυτό που ορίζει την αλήθεια του κάθε ανθρώπου είναι ποιος είναι ο θησαυρός του, για ποιο λόγο ζει. Αυτό ορίζει την υπαρξιακή ταυτότητα του κάθε ανθρώπου. Το ποιος είμαι εξαρτάται ποιο είναι το περιεχόμενο της καρδιάς μου, ποιος είναι ο θησαυρός μου, ποιος είναι ο λόγος που ζω, ποιος είναι ο λόγος ύπαρξής μου και ποιες είναι οι αξίες μου. Αυτό ορίζει την ταυτότητα του ανθρώπου. Συναντιόμαστε όμως σε αυτό το επίπεδο με τον άλλον άνθρωπο? Έχουμε δουλέψει τον εαυτό μας να γνωρίσουμε αυτή την αλήθεια και να την εξελίξουμε? Εκεί είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Γι' αυτό οι σχέσεις δεν προχωρούν, γι' αυτό ζούμε στην τραγικότητα της μοναξιάς μας. Γι' αυτό δεν μπορούμε να συγκινήσουμε τα μυρμηγκάκι, όχι να συγκινήσουμε έναν άλλον άνθρωπο. Λοιπόν, και συνεχίζει ο συγγραφέας, πόσο συχνά συναντιόμαστε με ανθρώπους χωρίς να τους βλέπουμε. Βλέπουμε την εξωτερική εμφάνιση. Ο ωραίος άνθρωπος είναι αυτός που μπορεί, έχοντας ασκημένα τα αισθητήρια, να βλέπει παραπέρα από αυτό που εξωτερικά βλέπει. Όπως η μάνα που έχει ενσυναίσθηση και αγαπάει το παιδί της, ξέρει το παιδί της πότε είναι στενοχωρημένο, τι έχει. Βγαίνει από τον εαυτό της. Και ανάλογα πόσο όριμη είναι συναισθηματικά, πόσο ασκημένη ήταν η αισθητήρια της και πόσο πόνο πέρασε στη ζωή της, μπορεί περισσότερο να καταλάβει. Με αυτή την έννοια λοιπόν εμείς όταν βλέπουμε. Ο πνευματικός άνθρωπος είναι που μπορεί μέσα από τα μάτια του άλλου ανθρώπου να διακρίνει το περιεχόμενό του. Και όχι για να τον εκμεταλλευτεί, αλλά για να τον ελευθερώσει. Αυτή είναι η αγάπη πραγματική. Η αγάπη, η εξωτερική, προσμετράται με κάποια κριτήρια και κάποια ποσοτικά κριτήρια. Αυτή όμως η πνευματική αγάπη δεν προσμετράται έτσι. Να έχεις τέτοια λεπτότητα και ευαισθησία βλέποντας πραγματικά να βλέπεις. Όχι για να χειριστείς τον άλλον, όχι να τον κάνεις του χεριού σου, όχι για να ικανοποιεί τις ανάγκες σου και να τον παίζεις όπως θέλεις, αλλά να νοιάζεσαι, να αναπαύσεις τον άλλο, να του δώσεις χαρά του άλλου, χωρίς όφελος, χωρίς συμφέρον. Αυτό είναι ότι βλέπουμε. Όταν ήμουν πιο μικρός πριν 30 χρόνια, άκουγα κάποιες κοπέλες και έλεγα, ρε πάτερ, αυτό δεν το μπορώ. Γιατί ρε τις λέτε δεν μπορείς? Γιατί δεν είναι παρό. Τι μου λέει, αυτό δεν το καταλάβαινα αυτό. Οι γυναίκες έχουν πιο πολύ διαίσθηση και αντιλαμβάνονται πότε κάποιος είναι παρόν ή όχι. Δηλαδή θέλει να πει ότι είναι μόνο σωματικά παρόν. Γιατί είχε ένα αισθητήριο που αισθάνεται τη διάθεση του άλλου ανθρώπου. Αυτό είναι πολύ ωραίο και είναι πολύ σημαντικό. Αλλά για φανταστείτε αυτό να μην είναι μόνο ψυχολογική διαίσθηση, αλλά και πνευματική κατάσταση
που να καταλαβαίνεις βαθύτερα πράγματα του άλλου ανθρώπου πνευματικά. Να βλέπεις πότε είναι ο άλλος στην απελπισία του. Να βλέπεις ακόμη πιο σημαντικά πίσω από την αμαρτία του ανθρώπου, να βλέπεις την αρετή που κρύβει. Εμείς δυστυχώς στην Εκκλησία και πνευματική έρχεται ο άλλος στο εξομολογείο και λέμε έκανες αυτό και ασχολούμεθα με την αμαρτία. Δεν λειτουργεί θεραπευτικά αυτό. Η πνευματική διάσταση είναι πια να μην μένουμε στην αμαρτία του άλλου ανθρώπου, αλλά πίσω από αυτή να βλέπουμε την αρετή του. Και στην ουσία η αμαρτία του είναι μια αστοχία του καλού που είχε μέσα του. Δηλαδή αυτό το καλό που έχει ο άνθρωπος μέσα του δεν το στρέφει σε σωστή κατεύθυνση και γίνεται αμαρτία. Η πνευματική κατάσταση είναι να δώσεις τα εργαλεία του ανθρώπου για την θεραπεία του, δηλαδή την ελευθερία του. Όταν ερχόμαστε σαν χριστιανοί και σαν πνευματικοί τέλος πάντων και καθόμαστε να ασχολούμεθα με τους εμετούς του ανθρώπου, του λέμε κάνεις αυτό και είσαι τόσο αχρήος, τόσο κακός. Εντάξει, μια διάγνωση είναι. Η θεραπεία ποια είναι? Και δεν είναι και διάγνωση αυτό, ξέρετε. Οι αμαρτίες μας δεν είναι η ουσία μας. Είναι συμπτώματα μιας άλλης εσωτερικής δυσκολίας. Δεν βρήκαμε την πραγματική ζωή και πραγματική χαρά. Είμαστε εγκλωβισμένοι μέσα στον εαυτό μας και οδηγούμεθα στα λάθη, στις αμαρτίες. Όμως θεραπεία είναι να κάνουμε την διάγνωση από πού ξεκινάει και εκεί να επισημαίνουμε το καλό και τις δυνατότητες που έχει ο άνθρωπος. Ας το φέρουμε λοιπόν σε μια σχέση αυτό, σε μια σχέση φιλική, σε μια σχέση οικογενειακή, σε μια σχέση συζύγικη. Όταν δούμε το στραβό του άλλου, πώς αντιδρούμε? Συνήθως το επιπλήττουμε. Το κατηγορούμε. Αλλά δεν λειτουργεί αυτό θεραπευτικά. Θεραπευτικά σημαίνει να γνωρίσω την ουσία του άλλου ανθρώπου, το όλον του, και μέσα στο όλον και την ουσία του να εντάξω και την αδυναμία του. Και εκεί να του δώσω μια πρόταση ζωής, μια πρόταση ελευθερίας, μια πρόταση ίασης. Έλεγε κάποτε ο Γέροντας Εμιλιανός κάτι που με συγκλώνησε. Όταν ο άλλος σε βρίζει, όταν ο άλλος σε κατηγορεί, όταν ο άλλος σε συκοφαντεί, μην τον κατηγορείς. Είναι σαν να λέει δεν είμαι καλά. Σαν να λέει είμαι πληγωμένος. Όταν ο άλλος δηλαδή εκφράζει μια κακότητα εναντίον μας, στην ουσία την πληγή του βγάζει, το τραύμα του βγάζει. Σαν να λέει αγαπήστε με. Αυτό λοιπόν θέλει να έχουμε εσωτερικά μάτια για να μπορέσουμε να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία και να υπερβούμε τις μικρότητες που έχουμε μέσα μας. Γι' αυτό λέει εδώ, πολύ συχνά συναντιόμαστε με ανθρώπους χωρίς να τους βλέπουμε. Δεν είναι φοβερό? Να βλέπουμε και να μην βλέπουμε. Να βλέπουμε σαν το βλέμμα της αγελάδας. Έτσι, απλανώς να βλέπουμε, αόριστα και γενικά. Μα και εμείς όταν μπαίνουμε σε ένα χώρο, σε μια εκκλησία, βλέπουμε όλους με τον ίδιο τρόπο. Δεν είναι έτσι. Ο καθένας απαιτεί τη δική του θεώρηση, τη δική του ματιά. Πιο πολύ απ' όλα μιλούν τα μάτια μας, να ξέρετε. Τα μάτια μας πότε έχουν βάθος και αγκαλιάζουν τον άλλον άνθρωπο και το συμπονούν και εμβαθύνουν μέσα από τα μάτια στο όλο, στο είναι του ανθρώπου. Όταν βλέπουμε όλους με τον ίδιο τρόπο δεν βλέπουμε τίποτα. Ο καθένας θέλει το προσωπικό του βλέμμα. Όπως μια μάνα που έχει 2-3 παιδιά, δεν βλέπει με τον ίδιο τρόπο το κάθε παιδί. Όταν πραγματικά βλέπει, Άρα είναι πολύ σημαντικό αυτό να το καταλάβουμε. Και αυτό είπα στην αρχή για τον πόνο. Ο πόνος και η προσευχή ασκεί τα αισθητήριά μας και την όρασή μας. Το βλέμμα μας να έχει βάθος. Να έχει διάκριση, να μπορείς να βλέπεις τον άλλον άνθρωπο.
Γι' αυτό πλησιάσαμε όταν γνωρίσαμε πολλούς Αγίους. Πραγματικά, πιο πολύ δεν μας μιλούσαν τα λόγια τους, αλλά η παρουσία τους. Αυτό που εξέπεμπαν, το βλέμμα τους. Λέει λοιπόν, πόσο συχνά συναντιόμαστε με ανθρώπους χωρίς να τους βλέπουμε και ακόμη χειρότερα πόσο συχνά ούτε καν ακούμε αυτό που λέει ο άλλος. Διότι προτιμάμε να τον προσπεράσουμε αντί να ασχοληθούμε μαζί του. Ούτε βλέπουμε, ούτε ακούμε. Για να ακούμε χρειάζεται να είμαστε υπάκουοι, να είμαστε υποακοοί. Να ακούω αληθινά τον άλλο σημαίνει να ερμηνεύω τα λόγια του. Πίσω από τα λόγια του να αποκωδικοποιώ τι θέλει να μου πει. Τον πόνο του, τον καημό του, την ελπίδα του, τη χαρά του, την ανάγκη του, το λόγο που έχει. Ανάγκη για να ακούσει, για να ζήσει. Είδατε πόσο σημαντικά είναι αυτά. Δηλαδή μέσα στην Εκκλησία, αν ζούμε πραγματικά και είμαστε σε κατάσταση προσευχής, αποκτούμε αισθητήρια και όραση και ακοή. Εμείς όμως έχουμε αυτή τη δυσκολία. Όταν δεν βλέπουμε ή δεν ακούμε, προσπερούμε τον άλλον άνθρωπο. Ή μάλλον δεν θέλουμε να δούμε και δεν θέλουμε να ακούσουμε, γιατί θα μου γίνει βραχνάς ο άλλος άνθρωπος. Θα μου γίνει πρόβλημα αν τον γνωρίσω πραγματικά και ασχοληθώ μαζί του. Γιατί αν δω και ακούσω σημαίνει ασχολούμαι με τον άνθρωπο και θα ασχοληθώ. Προτιμώ να τα βάλω κάτω από το χαλί. Έρχεται ο άντρας στο σπίτι και ακούει τη μουρμούρα της γυναίκας της, ας το πούμε. Η γυναίκα λέει άντρα κλεισμένο στο διαδίκτυο, συνηθισμένο σκηνικό. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Λέει ο ένας τον άλλο, φοβάμαι να ασχοληθώ μαζί σου, γιατί θα μπλέξω. Γιατί θα βρω πράγματα τα οποία μπορεί να είναι δύσκολα διαχειρίσιμα. Και τι γίνεται τότε? Μπορώ να δω πληγές που δύσκολα μπορεί να αντιμετωπιστούν. Όπως και εμείς, ξέρετε, το είπαμε και πριν, φοβόμαστε πολύ να ασχοληθούμε με τον εαυτό μας. Γιατί αν ασχοληθώ με τον εαυτό μου θα δω τραύματα, πληγές, ελλείψεις, θα δω αναπηρίες, θα δω αδυναμίες και τι επιλέγω? Τον θόρυβο, το διαδίκτυο, την πληροφόρηση υποτίθεται για να ξεχαστώ. Όμως δεν χρειάζεται να φοβούμαστε τον εαυτό μας. Όλοι στο ίδιο καζάνι βράζουμε. Ανεξάρτητα τι εικόνα βγάζουμε παρά έξω. Αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει γιατί έχουμε έναν Θεό που μας αγαπά και μας αποδέχεται. Αν δεν πιστέψω στην αποδοχή του Θεού, ότι με αποδέχεται με τα χάλια μου, με την κατάντια μου, δύσκολα θα αποδεχθώ τον εαυτό μου, την αλήθεια του και θα βάζω κάτω από το χαλί. Και αν δεν αποδεχθώ τον πραγματικό μου εαυτό, πώς θα αποδεχθώ τον άλλον άνθρωπο? Δυσκολεύομαι, άρα ζούμε βίους παράλληλους. Εγώ εδώ και εσύ εκεί. Ο καθένας να βρει έναν τρόπο να ζήσει και να κατηγορεί τον άλλο. Εσύ που είσαι στο διαδίκτυο και εσύ που γκρινιάζεις. Είναι πολύ βολικά αυτά, ξέρετε. Αλλά όμως δεν είναι στην πραγματικότητα βολικά, γιατί δεν μας ελευθερώνουν. Όμως, εάν μπω σε μια διαδικασία να αποδεχθώ τον εαυτό μου, να μην τρομάξω με τα χάλια μου, μια μεγάλη αρετή είναι να μην τρομάζω με τα χάλια μου. Να μην κατηγορώ διαρκώς τον εαυτό μου. Εάν πιάσουμε τον εαυτό μας διαρκώς να κατηγορεί τον εαυτό του ή άλλους να κατηγορούν, σημαίνει ότι δεν θέλουν να αλλάξω. Επειδή έχω την ενοχή ότι δεν θέλω πραγματικά να αλλάξω, απενοχοποιούμε με τον αυτό, να κατηγορώ διαρκώς τον εαυτό μου. Άσε τις κατηγορίες και άλλαξε. Άσε τις κατηγορίες και άλλαξε. Αυτό λοιπόν συμβαίνει και σε μία σχέση. Αποφεύγουμε τη συνάντηση γιατί γεννά ευθύνη. Ευθύνη αλλαγής και εξέλιξης. Και αυτό είναι μία ευθύνη. Προτιμούμε να μένουμε στη βρεφική μας ηλικία, να κλαίμε, να γκρινιάζουμε και να κατηγορούμε.
Αλλά ούτε να βλέπουμε ούτε να ακούμε. Και συνεχίζει εδώ ο γέροντας, ο επίσκοπος αυτός. Επισκεφτήκατε ποτέ ασθενή ή σας επισκέφτηκε κάποιος όντας εσείς ασθενής? Είσαι ξαπλωμένος στο κρεβάτι του πόνου, μίζερος και ταλέπορος και αισθάνεσαι ότι πεθαίνεις. Έρχεται ένας αγαπητός φίλος και ρωτά «Πώς είσαι σήμερα αγαπητέ μου?» και διακρίνοντας την αδιαφορία στη φωνή του απαντάς «Πολύ καλά, ευχαριστώ». Πόσο χαίρομαι, λέει αυτός, και μετά η συζήτηση συνεχίζεται σε ασφαλές έδαφος και δυο σας μπορείτε να παραμείνετε μαζί για πολλή ώρα, διότι γνωρίζετε, αποφύγατε την επικίνδυνη συζήτηση. Δηλαδή, αυτός περιγράφει έναν κλασικό χριστιανό που έχει καλούς τρόπους, ευγενικούς μέχρι εκεί. Δηλαδή πολλές φορές ένα χαμόγελο είναι μια άμυνα για να μην μπλέκω με τον άλλο. Ένας καλός τρόπος, ένας ευγενικός τρόπος είναι ένα κλείσιμο στον άλλο για να μην πάμε παραπέρα. Όπως και εδώ μια επίσκεψη κοινωνικού τρόπου είναι μια ασφαλής κουβέντα αυτή, γιατί δεν αγγίζει βαθιά πράγματα της ζωής μας και είναι ανώδυνη. Και αυτό, λέει, το κάνουμε συνέχεια. Ακούμε λέξεις που χρησιμοποιούμε σαν άλοθη για να ξεφύγουμε από την ευθύνη. Καθώς η ευθύνη μας δεν ξεκινά τη στιγμή που εξηγούμε τι είμαστε ή τι κάναμε, αλλά τη στιγμή που ανταποκρινόμαστε ή όχι σε αυτό που συμβαίνει. Το σημαντικό, το κωδικό σε αυτή την περίπτωση είναι η έννοια της ευθύνης. Το να δω και το να ακούσω σημαίνει μου γεννά την ευθύνη να τοποθετηθώ. Το να εξηγήσω στον άλλο ποιος είμαι, συγγνώμη πώς το λέει εδώ, τη στιγμή που εξηγούμε τι είμαστε, τι κάναμε, αυτό δεν λέει τίποτα. Η δυσκολία είναι πώς τοποθετούμε στην κατάσταση που είναι ο άλλος άνθρωπος και πώς αφήνω τον άλλο με πλησιάσει και να τοποθετηθεί σε δική μου κατάσταση. Συνάντηση, για να αποκομίσουμε λοιπόν κάτι από μια συνάντηση που αποτελεί καθ' αυτή την ουσία της ζωής, γιατί λέει χωρίς συνάντηση δεν μπορούμε να μιλάμε για αγάπη, φιλία ή οποιαδήποτε σχέση που να αξίζει να λέγεται σχέση. Αν δεν μάθουμε λοιπόν κάτι από τη συνάντηση, τότε προσπερνούμε ολόκληρη τη ζωή, όλο αυτό που είναι ουσιαστικά η ζωή. Αν δεν μάθουμε, αν δεν ζήσουμε κάτι από μια συνάντηση, λέει, στην πραγματικότητα δεν ζούμε, γιατί αυτή είναι η ουσία της ζωής. Θέλετε να ρωτήσετε μέχρι εδώ κάτι? Είναι λίγο περίεργα αυτά, Επίσης παρουσιάζεται ένα φαινόμενο, όταν συναντιόμαστε δεν ξέρουμε τι να πούμε. Λέμε τα γεγονότα που περάσαμε, τις σκέψεις μας, αλλά και η ποιότητα του λόγου μαρτυρεί και την ποιότητα της συνάντησης. Μιλάς με κάποιον και λες πονοκεφάλιασα, πάω σπίτι και νιώθω άδειος. Μιλάς με κάποιον και νιώθεις ότι γέμισες. Γιατί δεν το ζήσατε? Εμείς δεν έχουμε ευθύνη τι λόγο εκφέρουμε, δηλαδή τι εκπέμπει ο λόγος μας. Πολλοί παραπονούνται ότι δεν με φροντίζουν, δεν με νοιάζονται, δεν με αγαπούν. Αλλά εμείς είμαστε αξιαγάπητοι, έχουμε περιεχόμενο μέσα μας και το περιεχόμενο φαίνεται κυρίως από το λόγο. Είπαμε το βλέμμα, είπαμε η ακοή, αλλά και ο λόγος. Ο λόγος μαρτυρεί το περιεχόμενο μας, το θησαυρό μας. Για να δούμε τον εαυτό μας, όταν συναντιόμαστε, τι κουβέντες κάνουμε. Είπε κάποιος κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ. Πώς ξεχωρίζουμε τα παράνομα ζευγάρια από τα νόμιμα έξω? Τα παράνομα μιλάνε, τα νόμιμα δεν κοιτάνε ένα στον άλλο. Παρακολουθήστε το. Δέστε το.
Εκεί είναι η σχέση που έγινε συνήθεια, άντε εδώ, άντε να... Βλέπεις την ώρα οι δύο παιδιά τρέχουν από εκεί και από εκεί, είναι και Κυριακή μεσημέρι, άντε τελειώνουμε, το άντρα από εδώ, η γυναίκα να τρέχει τα παιδιά. Δεν λένε κουβέντα. Τα ζευγαράκια τα παράνομα, να τα δείτε εσείς. Έχουν να πούν πράγματα. Έτσι δεν χρειάζεται να είστε φιλόσοφος, να κρίνετε ποιος είναι ο παράνομος του νόμου, αυτό να έχει εκρίνει θα το καταλάβετε. Λοιπόν, αλλά όμως, τι σημαίνει αυτό? Ότι έτσι είναι τα πράγματα. Γιατί τα ζευγάρια, γιατί οι σχέσεις μας οι φιλικές να χρεοκοπούν και να μην έχουν ενδιαφέρον και λόγο? Λέει, μα δεν ασχολείσαι μαζί μου. Γίνε ενδιαφέρον για να ασχολείσαι μαζί σου. Αν εσύ είσαι ένα φυτό που λες τα ίδια και τα ίδια, κι άλλος βαριέται. Αλλά και εσύ, γιατί δεν εμπνέεις τον άλλον να έχει λόγο? Δηλαδή κάθεσαι τον εξετάζεις τι λόγο έχεις, ενέπνευσέ το, δώσε αφορμές. Αυτό είναι ο ένας να αναπτύσσει τον άλλον. Άρα δεν είναι ευθύνη μέσα στη σχέση το τι λόγο έχουμε, τι μοιραζόμαστε, τι ενδιαφέροντα έχουμε, τι μοιραζόμαστε, πώς μοιραζόμαστε τη ζωή. Τι σημαίνει συντροφία, τι σημαίνει συντροφιά, από τι συντρεφοβόμαστε, από τι συντροφευόμαστε, τι μοιραζόμαστε. Αυτό δεν είναι κορυφαίο? Αλλά κατά τα άλλα είμαστε χριστιανοί, δεν αμαρτήσαμε, εξομήθηκαμε, κάναμε το αλάδωτό μας, το λαδερό μας, κοινωνήσαμε και είμαστε μια χαρά. Δεν είναι έτσι ρε φίλοι το πράγμα. Κοινώνησες στο Χριστό για να γίνεις κοινωνικός. Κοινώνησες στο Λόγο του Θεού για να έχεις λόγο μέσα σου. Κοινώνησες και άσκησες μέσα σου αισθητήρια. Και δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορείς να κοινωνήσεις τον Χριστό και να είσαι χοντράνθρωπος, να μην είσαι λεπτός άνθρωπος για παράδειγμα. Λεπτός άνθρωπος και στους τρόπους. Ο άνθρωπος του είναι ευγενής. Αλλά πέρα από αυτό όμως, τρόπους βαθύτερους. Δηλαδή βλέπεις τη δυσκολία του άλλου και δεν την κρίνεις. Δεν είσαι επικριτικός, αλλά δίνεις προϋποθέσεις στον άλλον να ανοιχτεί και να του δώσεις τροφή τέτοια που να ενεργοποιήσει την καρδιά του. Έρωτας στην ουσία είναι να μπει στην ύπαρξη του άλλου ανθρώπου και να βγάλει την ομορφιά που έχει μέσα του και δεν την ξέρει ούτε ο ίδιος. Πώς μεγαλώνουν τα παιδιά μας? Οι γονείς μέσα σε ένα άγχος, σε μια αγωνία βλέπουν τους κινδύνους που θα ακολουθήσουν τα παιδιά και λες, αχ το παιδί μου τώρα μικρός, τι θα γίνει αύριο μεθαύριο, τόσα που γίνονται στον κόσμο. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Αυτό είναι θεραπευτικό? Γέμισε εσύ το παιδί σου φοβίες και χωρίς να του λες τίποτα. Όμως θεραπευτικό είναι να ανοίξεις ορίζοντα στο παιδί του, να βρεις την αξία που έχει και την ομορφιά και να την αναδείξεις. Ο κάθε ένας έχει μια ομορφιά. Εμείς γιατί ασχολούμαστε διαρκώς με τα σκοτάδια του άλλου, με τη δυσκολία, με τον κίνδυνο που θα έρθει. Το σημαντικό είναι, και αυτός είναι έρωτας πραγματικά και αυτός είναι αγάπη, να μπεις βαθιά στην ύπαρξη του άλλου ανθρώπου και να δεις τα χαρίσματα, την ομορφιά που κρύβει και να την ενεργοποιήσεις, να τον κάνεις να πιστέψεις σε αυτό το όμορφο που έχει μέσα του. Εμάς μας πιάνει, και αυτό είναι φρόνημα θα λέγαμε αντίχριστο, όλο με το κακό να ασχολούμαστε και να κατηγορούμε το κακό. Δεν είναι έτσι όμως αυτό. Λοιπόν, ούτε πάλι ερώτηση. Συγγνώμη. Από πού έρχεται η φωνή? Ναι, λέγει η κυρία. Διάλογος είναι να σε βρίσω. Διάλογος είναι να σου παραπονεθώ. Διάλογος είναι να εκφράσω. Σαφώς είναι μια μορφή επικοινωνίας ο διάλογος, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι και συνάντηση. Γιατί ανάλογα μέσα από το διάλογο τι εκφράζω? Εκφράζεις τον εαυτό σου. Μέσα από το διάλογο βλέπεις και ακούς πραγματικά τον άλλο ή ακούς μόνο τη δική σου ανάγκη? Και αν αυτό που ακούς εσύ είναι η πραγματική σου η βαθιά ανάγκη. Το κάθε τι μπορεί να ονομαστεί συνάντηση, όμως ποιοτικά διαφέρει. Και εδώ
συγγραφέας μιλάει για την πραγματική συνάντηση, την αληθινή συνάντηση, που γεύεσαι ζωή και ελευθερία και νιώθεις παρουσία Χριστού. Θα σας πω ένα περιστατικό. Ήρθε μία κυρία και μου λέει: θέλω να εξομολογήσει την τάδε. Αλλά πάτερ, φρόντισε τι είναι στα ναρκωτικά. Και ήρθε η κοπελίτσα, δεν σήκωνε κεφάλι πάνω. Λέει, ήταν όντως στα ναρκωτικά και για να βγάλει τη δόση της έκανε και πορνεία, πεζοδρόμιο. Και μου λέει, όμως η γιαγιά μου αγαπούσε την Παναγία και μου έδωσε μια εικόνα και την έχω φυλακτώ κάθε φορά. Και όταν πηγαίνω για τη δουλειά, προσεύχομαι συνεχώς την Παναγία και λέω το Πάτερ μου να με φυλάξει. Και της λέω, ναι, είναι κακοί άνθρωποι, το δοκίμαζα. Όχι, λέει, δεν είναι κακοί, εγώ είμαι χειρότερη από όλους. Και δεν είχε τα μούτρα να σηκώσει κεφάλι πάνω. Πέστε μου, αυτήν πώς την κατατάξουμε, πώς να την ονομάσουμε? Εκεί συνάντησε έναν αληθινόν άνθρωπο, συντετριμμένο και ταπεινόν άνθρωπο. Θυμάμαι μια άλλη γιαγιούλα, δεν ξέρω, δεν πρέπει να ζει τώρα, έτσι με καμπούρα, έτσι ταλαιπωρημένη, και έχασε και τα δυο παιδιά της, από καρκίνο και τα δυο. Θυμάμαι και τα ονόματά τους, μεγάλη, ένας παντρεμένος, και οι δύο παντρεμένοι, ένας είχε παιδιά, άλλος δεν είχε. Και ήταν παραμονές Χριστουγέννων. Και είχαμε πολύ εξομολογήσει τότε και ήταν από τις τελευταίες, το βράδυ η γιαγιούλα αυτή, ξέχασε και το όνομά της. Έβγαλε τέτοια ταπείνωση, τέτοια γλύκα που μου έδωσε παρηγοριά. Όλος ο κόπος που είχα από όλους μου τον πήρε αυτή η γυναίκα. Μου ήρθε να φιλούσε τα χέρια της και τα ποδαράκια της. Και λες, αυτός ο άνθρωπος χωρίς να σου λέει φιλοσοφίες σου μετέδωσε ζωή. Η συνάντηση δεν είναι φλιαρίες, είναι η παρουσία του άλλου σου μεταδίδει ζωή, να σε ανασταίνει, να σου δίνει παρηγοριά, να σε κάνει να προχωρήσεις. Λοιπόν, αν ένας διάλογος ο οποίος μας πάει πίσω και είναι λογάκια, σε λογάκια να βρισκόμαστε, υποτίθεται διανοητικά να καταλάβω τον άλλο τι εννοεί και τι λέει, αυτό είναι ένα παραμύθι άλλου παπά. Το θέμα είναι πώς μπορώ εγώ να δώσω ζωή στον άλλο και να πάρω ζωή. Τέτοιους θησαυρούς είχαμε πολλούς. Έχουμε δηλαδή στη ζωή μας. Και ο Θεός μας φέρνει διαρκώς ανθρώπους, αλλά εμείς εντυπωσιαζόμαστε από το φαντακτερό. Αυτή τη γιαγιούλα, την ταλαιπωρημένη, ποιος την ήξερε? Ποιος μπορούσε να την δει? Ποιος μπορούσε να την αναγνωρίσει? Εμείς τον εντυπωσιακό και φαντακτερό βλέπουμε. Αυτή μέσα της είχε ζωή. Και αυτά είναι τα παράδοξα και τα πνευματικά. Η ζωή βγαίνει μέσα από τον πόνο τελικά. Η πραγματική ζωή που ανασταίνει και ελευθερώνει τον άλλον άνθρωπο. Καταλάβατε? Οπότε βεβαίως είναι σημαντικός ο διάλογος, συμφωνώ μαζί σου, συμφωνώ είναι η κουβέντα, αλλά πολλές φορές είναι παγίδα αυτό και αντί να είναι αποκαλυπτικό του άλλου και του εαυτού μας για να γίνει συνάντηση, είναι συσκότηση ο λόγος. Σε πόσες δυσκολίες βρισκόμαστε με ανθρώπους για να βγάλουμε άκρη, μιλούμε πάρα πολύ λογικά, με πολλά επιχειρήματα και αντί να αποκαλύπτεται η σχέση και αλήθεια, συσκοτίζει ακόμη περισσότερο. Μα αν ακούσει ένα ζευγάρι να τσακώνονται, αλήθειες λένε και οι δυο, απίστευτες. Συμφωνείς και με τον ένα και με τον άλλο και κοιτάς τον καθρέφτη και λες, τι γίνεται εδώ πέρα τώρα? Ποια είναι η αλήθεια? Οπότε καταλάβατε, αν ο λόγος μας δεν είναι συσκότηση αλλά αποκάλυψη είναι. Είπατε και κάτι άλλο, ότι ο έρωτας είναι το να μπεις βαθιά στον άλλον, να αναδείξεις την ομορφιά του, να την υποστηρίξεις. Αν δούμε όμως, ή τουλάχιστον για να μην γενικεύω, το πρώτο στάδιο ας πούμε του έρωτα, μα όλοι μας, γι' αυτό και άλλωστε τον θεοποιούμε τον έρωτα, κάνουμε αυτό το πράγμα. Και βγάζουμε το καλύτερο από μέσα μας και βγάζουμε ή θέλουμε να δούμε το καλύτερο του άλλου. Μετά τι να σου πω. Κοιτάξτε, δεν είναι κακό να συμβαίνει αυτό, μα προς Θεού είναι ευλογία αυτό.
το συναίσθημα, η επιθυμία, η έλξη. Δεν αναιρεί το ένα το άλλο. Εάν ο άνθρωπος έχει δουλέψει τον εαυτό του λίγο, και όχι μόνο με την έννοια την ψυχαναλυτική, αλλά κυρίως την πνευματική, να έχεις αναζήτηση ζωής, τότε δεν μπορεί τίποτα αυτό να το κρύψει. Αυτό φαίνεται. Και φαίνεται και στον άλλο, αλλά και εσύ έχεις κριτήρια να διακρίνεις πίσω από το άλλο. Το πρόβλημα δεν είναι η έλξη ή η χαρά της επιθυμίας και του συναισθήματος. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έχουμε κριτήρια ζωής, γιατί δεν δουλέψαμε τον εαυτό μας υπαρξιακά για να βλέπουμε πέρα από αυτό την ουσία του άλλου ανθρώπου. Δεν μας εμποδίζει ο έρωτας να δούμε όταν είμαστε ξύπνοι. Δεν μας εμποδίζει ο έρωτας να δούμε αν δουλεύουμε τον εαυτό μας. Καταλάβατε? Και μάλιστα μπορεί να δώσεις αυτό το όμορφο συναίσθημα, το ανανθρώπινο, το φυσικό, αν δώσει κανείς και ένα λόγο ζωής, γίνεται έκρηξη. Όταν λέμε έρωτας σε αυτό το επίπεδο που λέτε, σε μια συζυγία, σε μια σχέση συντροφίας που οδηγεί τέλος πάντων στο γάμο, δεν είναι κάτι μόνο πνευματικό, είναι και σωματικό, είναι και φυσικό. Και τα δύο πρέπει να υπάρχουν. Ο άνθρωπος, για να έχει μια ισορροπημένη σχέση, επικοινωνεί με τον σύντροφό του συναισθηματικά, διανοητικά και πνευματικά. Μετά αυτό είναι το τέλειο πακέτο. Αλλά αυτά δουλεύονται όμως. Τώρα, εάν δεν το έχεις αυτό και την πάτησες, θα το θεραπεύσεις στον δρόμο, στην πορεία. Ποιος με επίγνωση επέλεξε? Μετά λέμε την ανάγκη πίσω με φιλότιμο. Προσπαθούμε και εκπαιδευόμαστε. Ποιος ξέρει γιατί παντρεύτηκε και ποιος ξέρει γιατί έγινε παπάς? Στην πορεία το μαθαίνουμε. Είμαστε στην πορεία, είμαστε σε εξέλιξη. Δεν είναι μαύρα ή άσπρα τα πράγματα. Και να ξέρουμε ότι υπάρχει αγάπη του Θεού που μας οικονομεί η πρόνοια του Θεού, μας ανοίγει δρόμους εκεί που δεν το περιβαίνουμε. Δεν χρειάζεται απόγνωση, αλλά ούτε όμως και κατάσταση επιπολαιότητας και αφασίας. Όταν ένας από τους δύο συντρόφους ζει στα σκοτάδια του και έχει τις κολάσεις του, και ο σύντροφος του δεν μπορεί εύκολα να βγάλει τη ζωή που έχει μέσα του. Δεν μπορεί. Εύκολα να βγάλει τη ζωή και το φως που έχει μέσα του. Μπορεί να λειτουργήσει παρηγορητικά το ένα μέρος προς το άλλο. Μου θυμίζει κάποιος που παίρνει παραγωγική θεραπεία γιατί έχει φύγει, θα φύγει σε λίγο από τη ζωή. Κοιτάξτε, αυτά είναι γενικεύσεις. Τι σημαίνει ζει στα σκοτάδια του? Λες, μήπως έτσι νομίζεις? Και ζει στα σκοτάδια του γιατί είσαι δίπλα από φιλανθρωπία? Ή άλλο φιλανθρωπία και άλλο συζυγία. Άλλο ερυθρός σταυρός και άλλο γάμος. Έτσι, να μην τα μπερδέψουμε αυτά τα πράγματα. Τώρα, αν έτυχε και σου προέκυψε ερυθρός σταυρός στην πορεία στο γάμο, κάνεις τον αγώνα σου. Και πάντοτε υπάρχουν ελπίδες. Δεν μπορώ να καταλάβω ότι είναι τελειωμένος άνθρωπος, σκοτισμένος. Όχι, έχει και φως μέσα. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο αρνητικά και απελπιστικά τα πράγματα. Αντιθέτως. Να συνεχίσουμε λίγο ακόμη. Τώρα, τι είναι αυτό που μας εμποδίζει να έχουμε μία συνάντηση? Σίγουρα ούτε κουφοί ούτε τυφλοί είμαστε, περισσότερα από εμάς, ώστε να μην βλέπουμε και να μην ακούμε. Τι είναι, λέει, ποιο είναι το πρόβλημα? Είναι η δειλία. Δεν είναι τυχαίο που λέει η Γραφή η αγάπη έξω βάλει τον φόβο. Ο φόβος, η δειλία είναι ο μεγάλος εχθρός της αγάπης. Είναι η δειλία μας, η συστολή, ο φόβος να πάρουμε το ρίσκο και να ακούσουμε πραγματικά.
Διότι αν ρωτήσετε έναν φίλο σας απλώς είσαι καλά και εκείνος απαντήσει ναι βέβαια, μπορείτε να προσπεράσετε τη χρειά της φωνής, την αγωνία του βλέμματος και μπορείτε επανειλημμένα να διαφύγετε. Γιατί αν δεν ξεφύγετε τώρα μπορεί να παγιδευτείτε. Ίσως να πρέπει να ομολογήσετε ότι καταλάβατε την αγωνία, τον φόβο και είστε να μην μπορείτε να τον αγνοήσετε. Δηλαδή αυτό που είπαμε και πριν, η δειλία και ο φόβος μην μπλέξουμε. Λέμε, ρωτάμε, απαντάει ο άλλος, καταλαβαίνουμε ότι κάτι άλλο είναι, αλλά ας το καλύτερα να φεύγω. Είναι η δειλία ότι μπορώ να βγω ηττημένος. Μπορεί να βγω ζημιωμένος. Αλλά αν κανείς ξεκινάει μια σχέση για να μην ζημιωθεί, καλύτερα να μην την ξεκινήσει. Γιατί αν δεν είσαι έτοιμος να ζημιωθείς, δεν μπορεί να υπάρξει αληθινή σχέση. Και επίσης δεν μπορεί να υπάρξει σχέση χωρίς ζημία, είναι μια φαντασιακή σχέση. Όταν κανείς ξεκινάει μια σχέση υπολογιστικά, τι κερδίζω, τι χάνω, δεν μπορεί να υπάρξει σχέση ούτε συνάντηση. Το μεγαλύτερο κέρδος είναι ότι μπορούμε να ζημιωθούμε. Αν κανείς λέει ναι, αλλά και αν με απατάει και αν βλέπει και άλλον και άλλοι και κάνει διάφορα σενάρια με το μυαλό του, φοβάται μην χάσει δηλώς. Και κάποτε θα τα παρατήσει, γιατί θα βρει ένα ψυγάδι στον όρκο και αχ, εδώ την πάτησα. Άρα φεύγω. Μα μένω επειδή την πάτησα και μένω επειδή θα την πατήσω και επειδή έτσι θα εξελιχθώ και έτσι θα αποδειχθεί αγάπη. Πώς? Όταν δεν την πατήσω, όταν δεν αδικηθώ. Μα όλος δεν με αδικεί με επίγνωση. Η δυσκολία είναι ότι σε κάθε περιστατικό, σε μία σχέση, βλέπουμε τα επεισόδια και δαπανόμεθα σε αυτά γιατί μας είναι βολικό. Το θέμα είναι να δεις την ουσία του άλλου ανθρώπου. Γιατί πολλές φορές μέσα στην αφέλειά μας, άνθρωποι είμαστε, κάνουμε και πράγματα τα οποία δεν είναι τόσο σωστά, επιπόλαια. Αυτό θα μας ορίζει, αυτό ορίζει τον άλλο, έτσι θα τον κρίνουμε. Το θέμα είναι να μπορώ να βλέπω την ουσία του άλλου ανθρώπου, έτσι αν θέλετε καταχρηστικώς να το πούμε, να τον αξιολογούμε και έτσι να σχετιζόμαστε. Όταν συναντώ ένα άνθρωπο, με συναντάει ο άλλος άνθρωπος, ξέρει την ουσία μου, του έδωσε να την καταλάβει. Καταλαβαίνω την ουσία του άλλου ανθρώπου. Εάν ξέρω ότι η ουσία του άλλου είναι θετική, δεν με ενδιαφέρει τι κάνει. Αξίζει τον κόπο να είμαι μαζί του. Αν όμως είσαι μη άγγιχτος, ναι, αλλά πώς μου μίλησε, γιατί δεν μου το είπε αυτό, γιατί μου το έκρυψε, ποιος δεν κρύβει στον άλλο κάτι, ποιο ζευγάρι δεν κρίνει κάτι, κρύβει από τον άλλο, απλώς κρύβονται ότι δεν κρύβουν. Συμβαίνουν αυτά γιατί φοβάται ο άλλος, γιατί θα παρεξηγηθεί, γιατί θα χάσει την εικόνα του, γιατί θα έχω τον πελά μου. Και μόλις μαθευτεί ένα ψέμα λέει έχασα την εμπιστοσύνη, δεν μπορώ πατέρα, δεν μπορώ να συνεχίσω, το ψέμα δεν το συγχωρώ. Μα στο ψέμα η ουσία του ποια είναι ψεύτης. Ο άλλος μπορεί να είναι ψεύτης και να λέει όλο αλήθειες και ο άλλος να είναι ελεύθερος και να λέει ένα ψεματάκι να κολλάς από αυτό. Άρα είναι πιο ουσιαστικά τα πράγματα από ό,τι εξωτερικά βλέπουμε. Άρα το πιο σημαντικό είναι μπορώ να δω την ουσία ενός ανθρώπου. Δηλαδή αν είστε τίμοι με τον εαυτό σας, αν είμαστε τίμοι με τον εαυτό μας και δεν ένας άνθρωπος είναι ένας καλός άνθρωπος, δεν θα του συγχωρήσετε βλακίες. Δεν το κάνω όμως. Αν ένας άνθρωπος ξέρετε ότι έχει πονηριά, αλλά είναι τέλειος σε όλα, θα τον αποδεχόσαστε. Ακριβής και συνήθως οι κακοί είναι οι πιο τέλειοι. Είναι πάρα πολύ προσεγμένοι, εφαρμόζουν διάφορη τακτική, είναι πάρα πολύ προσεκτικοί, παίρνουν τα μέτρα τους, είναι ακριβοδίκοι στα εξωτερικά μέτρα και σκληρό καρδί. Νομίζεις. Μπορεί να σε παγιδεύσει αν πάρεις χαμπάρι.
Αλλά είναι πολύ πιο σημαντικό για να μπορούμε να μιλούμε για συνάντηση, να μπορούμε να βλέπουμε την ουσία του άλλου ανθρώπου. Για να γίνει αυτό όμως χρειάζεται να έχουμε, όπως είπαμε, μάτια και αυτιά. Εμείς πώς μεγαλώσαμε, πώς αναπτυχθήκαμε για να μπορώ να διακρίνω την ουσία του άλλου ανθρώπου. Και τι είναι η ουσία του άλλου ανθρώπου για μένα. Ποιαν θεωρώ καλή ουσία του άλλου. Άλλος λέει, βγάζει περιουσία, έχει πολλά πτυχία, θα περάσουμε καλά, θα γλεντήσουμε. Πώς είναι και αυτό. Και έχω γουστάρω αυτή την ουσία. Εντάξει. Είναι θέμα τι κριτήρια έχω, πώς μετρώ τη δική μου ζωή, πώς την αξιολογώ και με τον ίδιο τρόπο αξιολογώ την ζωή του άλλου ανθρώπου και καταλαβαίνω την ουσία του. Αλλά όπως είπαμε, χρειάζεται να είμαι δουλεμένος, να έχω ταπεινωθεί, να έχω χαμηλώσει. Έλεγε κάπου ο Ιερός Χρυσόστομος εκπληκτικό. Όταν λέει ο Θεός ετοιμάζει κάποιον για ηγέτη, τώρα εκκλησιαστικό, κοσμικό, δεν διευκρινίζει. Πρώτα το δοκιμάζει με ένα σταυρό για να χαμηλώσει και να είναι καταδεκτικός. Δεν είναι φοβερό πώς τα κάνει ο Θεός. Όπως λέει και ο Ιερός Χρυσόστομος, ο Θεός έβαλε να εξομολογούμαστε σε ανθρώπους και όχι σε αγγέλους. Γιατί θα τρομάζαμε μπροστά στην καθαρότητα των αγγέλων και εξομολογούμαστε σε αμαρτωλούς ανθρώπους σαν και εμάς, ομοιοπαθείς, για να μας καταλάβουν. Δηλαδή, ο άνθρωπος ο οποίος ταπεινώθηκε, έπαθε και έπαθε, αλλά όμως έχει μια τιμιότητα με τον εαυτό του, σέβεται την καρδιά του, αναλαμβάνει την ευθύνη του λόγου ύπαρξης, του χάρισε ο Θεός τη ζωή και την τιμά, δουλεύει, αγωνίζεται, προσπαθεί, το ψάχνει το πράγμα δηλαδή, είναι υποψιασμένος από τη ζωή. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν έχει τις δυνατότητες και τα κριτήρια να διακρίνει. Γι' αυτό λένε οι πατέρες μας, η μεγαλύτερη αρετή είναι η διάκριση. Να διακρίνεις, να ξεχωρίζεις το σκοτάδι από το φως. Την αλήθεια από το ψέμα, όχι ως περιστατικός, στάση ζωής. Τη ζωή από το θάνατο, την αγάπη από το μίσος. Αυτά λοιπόν τα γεννάει η διάκριση και η διάκριση τη γεννάει η ταπείνωση και ο σεβασμός στην καρδιά μας, δηλαδή ο σεβασμός προς τον Χριστό. Και λίγο ακόμα, δεν περνάει και αυτή η ώρα. Αντιμετωπίζουμε λοιπόν στη ζωή κάτι πολύ άσχημο, την δειλία μας και τον εγωισμό μας. Φοβάμαι να διακινδυνεύσω, καλύτερα να μην ακούσω, να μην δω. Και γιατί, πολλές φορές συμβαίνει αυτό με τα παιδιά, ξέρετε, το έχουμε συναντήσει πολλές φορές. Πολλοί γονείς εθελοτυφλούν σε ένα πρόβλημα των παιδιών τους, γιατί δεν μπορεί να το σηκώσουν. Και κυρίως ο άντρας το κάνει, η γυναίκα το σκαλίζει, το ψάχνει, θα πάει σε ψυχολόγο, σε πνευματικό. Ο άντρας, το πνευματικό πιο άνετα το δέχεται, το ψυχολόγο καλύτερο, λέει, το παιδί μου είμαι αποτυχημένος εγώ. Εμείς δηλαδή πηγαίναμε σε ψυχολόγο, οι παππούδες μας πηγαίνανε, ένα ξύλο θέλει το παιδί και θα συνέλθει. Κακομαθημένο και αυτό τα λέει. Ισοπαίδωμα, πλήρες ισοπαίδωμα, γιατί ο άντρας δεν μπορεί να ασχοληθεί με αυτά εύκολα, του νιώθει αποτυχία. Η γυναίκα το σκαλίζει, το βρίσκει από εδώ, βγάζει άκρες. Καλές ή κακές, το ψάχνει πάντως. Οπότε φοβόμαστε να ασχοληθούμε, γιατί δεν ξέρουμε πού θα μπλέξουμε. Γιατί η πρώτη μου σκέψη είναι το εγώ και όχι ο άλλος. Δεν είναι φοβερή αυτή η προτεραιότητα. Τι βάζουμε προτεραιότητα, τον εαυτό μας ή τον άλλο? Εντάξει, λέει ο Χριστός να αγαπάμε τον άλλο στον εαυτό μας. Όμως λαμβάνουμε υπόψη για τον άλλον. Υπάρχουν βέβαια και άτομα και περιστάσεις όπου ξεχνούμε τον εαυτό μας. Αυτό συμβαίνει όταν γινόμαστε ο πιο πραγματικός μας εαυτός. Όταν ερχόμαστε στο υψηλότερο επίπεδο, τουλάχιστον αυτού που είμαστε τη συγκεκριμένη στιγμή. Τότε κάνουμε κάτι απερίσκεπτο. Όταν δηλαδή λειτουργούμε με αυτό το θετικό τρόπο. Διακινδυνεύουμε. Δυστυχώς πολύ συχνά μετανιώνουμε και επαναχωρούμε. Λέμε πού έμπλεξα. Αλλά εκείνες τις στιγμές είμαστε αυτό που πρέπει να είμαστε. Ξεχνάμε τον εαυτούλη μας και συνειδητοποιούμε κάτι σημαντικότερο από αυτόν. Δεν είναι τυχαίο αυτό που λέει η Γραφή, μακάριο διδώνε ή λαμβάνει. Πιο μακάριο και ευτυχισμένο να δίνεις παρά να παίρνεις. Πνευματικός άνθρωπος είναι αυτός που δίνει τη δική του θέση στον άλλο,
που δίνει το δικό του χώρο για να αναπνεύσει ο άλλος άνθρωπος. Αυτό δεν γίνεται αν δεν έχουμε βιώματα, αν δεν το γευτήκαμε από κάποιον, αν δεν είχαμε αυτή την εμπειρία από τους ανθρώπους, από την αγάπη του Θεού. Δεν μπορούμε εύκολα να το κάνουμε. Όμως αυτό είναι ένας δείκτης μιας εσωτερικής ελευθερίας, να δίνεις τα δικαιώματά σου στον άλλο. Το δικαίωμά σου να το εκχωρείς τον άλλον άνθρωπο. Τον χώρο σου να το δίνεις. Αυτό σημαίνει είσαι ένας ελεύθερος άνθρωπος. Είσαι ένας θεότρελος άνθρωπος. Σε έχει τρελάνει η αγάπη εδώ και σε νοιάζει τίποτα. Αλλιώς είσαι ένας μίζερος. Τι μου κάνει, πώς μου το κάνει, μα αυτό είναι δικό μου. Γιατί δεν το πάρει άλλος, ας το πάρει. Τι θα χάσει. Ένας άνθρωπος που έχει γεμάτη την καρδιά του, θα λυπηθεί αν του πάρουν κάτι που του ανήκει, δικαίωμα, χώρο, γνώμη, άποψη. Μιλάνε και αναρχικοί. Η μεγαλύτερη αρχή από αυτό δεν υπάρχει. Να μην προστατεύεις τον εαυτό σου από τον άλλο. Μην μας ακούσουν οι ψυχολόγοι. Όταν λέω, όχι να είσαι ένα θύμα, αλλά να μην φοβάσαι να απολέσεις κάτι. Και αυτός που το κάνει με επίγνωση ξέρει πολύ καλά και την ουσία του άλλου ανθρώπου. Ξέρει και τη δυσκολία του και πολλές φορές θεληματικά το κάνει. Πόσες φορές, πάλι θα επανέλθουμε στις μανάδες, πόσες φορές η μάνα αρνεί τα δικά της για το παιδί της. Παράδειγμα φοβερό. Όταν έχει πραγματική αγάπη, γιατί δυστυχώς συναντήσαμε και πολλές μητέρες και πατέρες οι οποίοι είχαν προσωπικά προβλήματα ναρκισσιστικής διαταραχής που ξεσχίζει τα παιδιά τους. Να λειτουργεί η μάνα ανταγωνιστικά με την κόρη. Πώς έχουμε δει τέτοια. Και να κακοποιεί το παιδί του με αυτόν τον τρόπο. Συμβαίνουν και αυτά, πάρα πολλές φορές. Όμως όταν λειτουργεί σε ένα υγιές πλαίσιο, αποσιωπεί το δίκαιο η μάνα, προκειμένου να δώσει προϋποθέσεις στο παιδί για να αναπτυχθεί. Δεν ξέρει τι κάνει. Εκείνη τη στιγμή νιώθει στερημένη, νιώθει έλλειψη τότε. Γιατί την κάνει είναι γεμάτη και να το κάνει και με χαρά πολλές φορές. Γιατί έχει αγάπη μέσα της. Και γεμίζει από αυτή την αγάπη. Εμείς δεν το κάνουμε γιατί είμαστε στερημένοι από αγάπη. Δεν έχουμε μέσα μας αγάπη. Και δεν την πουλάει κανένα σούπερ μάρκετ, ούτε έρχεται μέσα από online συνδέσεις του ίντερνετ. Αυτή πηγάζει μέσα από την αγάπη μας με τον Χριστό, μέσα από την ταπείνωση, με ένα συντριβή. Μόνο αν πιάσεις πάτο μπορείς να γευτείς την αγάπη του Θεού. Αν δεν πιάσουμε το χώμα, εκολύθει η ψυχή μου το εδάφι, δεν ταπεινωθούμε έτσι, δεν μπορεί να μας ανεβάσει η αγάπη του Θεού. Γιατί λέει, ο Θεός εκ του μηδενός μας δημιούργησε και πνευματικά εκ του μηδενός μπορεί να γεννηθεί ο άνθρωπος. Αν δεν πιάσουμε πατώ, δεν γίνουμε ένα με το χώμα, δεν μπορεί να μας αναστήσει η αγάπη του Θεού. Οπότε μη φοβόμαστε να χάσουμε. Αν χάσουμε, κάποιος θα μας δώσει αυτό που πραγματικά έχουμε ανάγκη. Πέρασε η ώρα, δεν φτάνει τόσο. Δεν θέλετε καμία ερώτηση? Πες μου, παλικάρι μου. Γι' αυτό το λέμε μεταξύ μας, μην το είπετε παρά έξω. Κοιτάξτε, στα αυτό που είναι εκτός Ορθοδοξίας, δεν το λέμε, το ζει και το γεύεται από τον Θεό άμεσα. Έχουμε δει πολλούς ανθρώπους που ήταν εκτός Εκκλησίας και το ζήσαν και γεύτηκαν τον Χριστό και ήρθαν στην Εκκλησία, και πολλοί εντός Εκκλησίας που δεν το γεύτηκαν. Έχω την εντύπωση αυτό είναι αντιεμπορικό κυρίως για τους χριστιανούς. Γιατί είμαστε καλά παιδάκια, βολεμένα, τακτοποιημένα, είμαι σωστός και είναι σκάνδαλο αυτό. Αλλά όμως έχει πολύ χαρά αυτό το πράγμα, έχει πολύ ελευθερία. Δεν είναι μια κατάσταση οδυνισμού, δηλαδή τρως φαλιάρες και λέω και ευχαριστώ, είναι κάτι άλλο αυτό που λέμε. Μπορούμε να το αναλύσουμε την επόμενη φορά.